Θα δείξουμε πώς θα κάνουμε αντικατάσταση μηχανισμού στο Cressi Comanche. Θα αντικαταστήσουμε τον πλαστικό μηχανισμό με ανεστραμμένο μηχανισμό με άνδρος CR. Θα μετρήσουμε από την κεφαλή μέχρι εκεί που βγώνει η βέργα, να δούμε τι μήκος όπλης έχουμε με τον κανονικό μηχανισμό. Έχουμε 70 εκατοστά. Με ένα κατσαβίδι θα ξεβιδώσουμε το πλευρικό το αυτάκι, γιατί ούτως άλλως δεν μας χρειάζεται, γιατί θα έχουμε μηχανική σχηνοπιάστρα. Θα βγάλουμε τους σπύρους του μηχανισμού. Τρεις σπύρους που έχει ο μηχανισμός τους αφαιρούμε και αφαιρούμε το μηχανισμό. Με το μηχανισμό Nitro CR είπαμε ότι έχουμε το πλεονέκτημα ότι θα έχουμε μηχανική συνοπιάστρα. Μέσα στο μηχανισμό υπάρχει αυτός ο κανόνας, τον οποίο τοποθετούμε στην τρύπα της πίσω μεριάς και εδώ πέρα βάζουμε ένα πυράκι. Και έτσι εδώ πέρα έχουμε το μέρος που θα κάνουμε τη σχισμή για να μπει η μηχανική μας σχηνοπιάστρα. Με το Dremel, με ένα εργαλείο μπροστά που είναι σαν λίμα, θα κάνουμε την τρύπα. Εναλλακτικά, αν δεν έχετε ντρεμελάκι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα τρυπανάκι 3 χιλιοστά για να ανοίξετε την τρύπα και πέρα δόθε να το καθαρίσετε. Το επόμενο βήμα είναι να φάμε με το ντρεμελάκι λίγο τα πλαστικά αυτά αυτάκια για να μπορεί να καθίσει μέσα ο μηχανισμός, το τακουνάκι του πίσω. Αφού φάγαμε τα αυτάκια, είναι ώρα να τοποθετήσουμε μέσα το μηχανισμό. Κοιτάμε στις τρύπες από τους σπύρους, να δούμε αν ταιριάζει. Οπότε είμαστε εντάξει. Με κουμπωμένο το μηχανισμό, οπλισμένο δηλαδή, βάζουμε πρώτα το πίσω πυράκι. Για να περάσουμε τον άλλο πύρο πρέπει να περάσουμε και αυτό το στοιχείο μέσα, όπως θα περνάει ο πύρος. Πρέπει να κεντράρουμε για να περάσει. Περνάμε ένα πύρο μικρότερο από 4 χιλιοστά για να βρούμε το στοιχείο που λέγαμε πριν μέχρι πέρα, οπότε αυτόν σαν οδηγό το χρησιμοποιούμε και περνάμε τον πύρο των 4 χιλιοστών. Με ένα τρυπανάκι 3 εκατοστά θα τρυπήσουμε κάθετα, έχει και σημάδι εδώ πέρα, βλέπουμε πάνω στο μηχανισμό, την τρύπα ή τη συνοπιάστρα και θα ξετρυπήσουμε πέρα τη λαβή. Παίρνουμε το πυράκι με τη σχηνοπιάστρα, βάζουμε τη σχηνοπιάστρα μέσα κεντράρουμε. Τελευταίο στάδιο στη μετατροπή μας είναι να φάμε τα μάγουλα της λαβής
Να φέρουμε πρόσωπο με το μηχανισμό. Με ένα τροχό, με πάνω ένα γυαλόχαρτο λίανσης, θα φάμε τη ελαβή. Αφού φάγαμε με τον τροχό τα πλαστικά της λαβής, με μία φαλτσέτα καθαρίζουμε τα υπολείμματα, τα γρεζάκια που έχει αφήσει ο τροχός. Τα πλεονεκτήματα από την αλλαγή του μηχανισμού με τον μηχανισμό CR του μέανδρου είναι ότι έχουμε μηχανική σχηνοπιάστρα. Προσέξτε, κουμπώνοντας τη βέργα πως η σχηνοπιάστρα πάει μόνη της πίσω. Έχουμε μεγαλύτερο μήκος όπλησης, μεγαλύτερη και καλύτερη ευαισθησία στη σκανδάλη, καθώς και αλλαγή στις μοίρες της σκανδάλης και βολεύει καλύτερα στο πιάσιμο της λαβής του όπλου και κατ' επέκταση και όταν κάνουμε τη βολή. Μετρώντας τώρα από την κεφαλή μέχρι πίσω που οπλίζει, βλέπουμε ότι είναι 77 πόντους. Άρα κερδίσαμε 7 πόντους μεγαλύτερο μήκος όπλησης. Προσέξτε πόσο ωραία πάει το νήμα πίσω πλευρικά, πως τεντώνει. Και επίσης, αν θέλουμε, μας ενοχλεί το νήμα το απάνω στην όπληση, μπορούμε να το περάσουμε από τη σχηνοπιάστρα. Κοιτάξτε τώρα στην εκτόνωση. Πόσο εύκολα φεύγουν όλα τα σχοινιά. Προσέξτε πόσο εύκολα απελευθερώνει η πετονιά με το πάτημα της σκανδάλης. Κουμπώνοντας τη βέργα, κοιτάξτε τη σχηνοπιάστρα πώς πάει πίσω μόνη της. Δεν χρειάζεται να την πηγαίνουμε εμείς, είναι μηχανική. Αλλάζοντας το μηχανισμό, βλέπετε πόσο καλύτερα κάθεται η σκανδάλη στο χέρι μου. Επίσης τα σκοπευτικά είναι πολύ καλύτερα από πριν. Έχουμε άριστα σκοπευτικά. Αυτή ήταν η μετατροπή σε κρέσι κομάντσι με ανεστραμμένο μηχανισμό μέανδρο CR.